Ακούτε το The Enthusiast και το Γιάννη Πουλάκη στο podcast του ThinkBiz, που μιλάμε με νέους και καταξιωμένους επαγγελματίες για το δικό τους ταξίδι στο χώρο της επιχειρηματικότητας. Σε αυτό το επεισόδιο έχω μαζί μου τον Γιάννη Παπίκα, Senior Product Manager στο eSatisfaction, και μιλάμε για τη startup κουλτούρα του εξωτερικού, το ρόλο ενός Product Manager, αλλά και την αξία του LinkedIn Learning. Καλησπέρα Γιάννη, καλώς ήρθες στο The Enthusiast. Καλησπέρα Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλώς σας βρήκα. Και εγώ σε ευχαριστώ. Και εγώ σε ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ και είμαι αρκετά excited για τη σημερινή κουβέντα. Τι θα έλεγες να ξεκινήσουμε με το να κάνεις ένα quick introduction για τον εαυτό σου, για να σε γνωρίσει και κόσμος που ίσως δεν σε ξέρει? Φυσικά, είναι το μόνο εύκολο να κάνω ένα μικρό introduction. Πλήρες όνομα, Γιάννης Παπίκας, okay. Γεννήθηκα μεγάλωσα Νιγρήτα Σερών, Βόρεια Ελλάδα, και σπούδασα γενικότερα, οι σπουδές μου είναι στον προγραμματισμό. Θεσσαλονικιός για πάρα πολλά χρόνια, μια πολύ ωραία πόλη, μου άρεσε πάρα πολύ εκεί πέρα, και εκεί πέρα στην ουσία μεγάλωσα και έμαθα τα πάντα όσο έχει να κάνει με το background μου, δηλαδή τις σπουδές, το προγραμματισμό, το business, τα πάντα όλα. Και βλέποντας τη Θεσσαλονίκη με ένα άλλο μάτι πλέον που είμαι Αθήνα, βλέπω ότι ένας μικρός κόσμος, τα πάντα όλα. Οπότε έχω ξεκινήσει σπουδές μου στο τμήμα εφαρμοσμένης πληροφορικής στη Θεσσαλονίκη. Γούσταρα πάρα πολύ το να είμαι πληροφορική. Ήταν κάτι που έκανε και ο πατέρας μου, που στην αρχή του φάνηκε παράξενο και λέει «Όπα, τι έγινε τώρα». Και έτσι προχώρησε, δηλαδή κάναμε και ένα μεταπτυχιακό μετά. Και μπορώ να πω ότι το ένα το έφερε το άλλο. Θέλω να πιστεύω ότι στο κομμάτι των σπουδών και της δουλειάς ήταν κάτι το οποίο στη δικιά μου την περίπτωση δούλεψε πάρα πολύ και συνδέθηκε το ένα με το άλλο, γιατί κατάφερα να γνωρίσω πάρα πολύ καλούς καθηγητές που με βοήθησαν πάρα πολύ σε πάρα πολλά πράγματα, και εγώ κυνηγούσα πράγματα. Οπότε θέλω να πιστεύω ότι ακόμα από τις σπουδές μου μέχρι και το που βρίσκομαι τώρα ήταν μια αλυσίδα από γνωριμίες και συνδέσεις, οι οποίες με βοήθησαν στο να γνωρίσω και άλλους ανθρώπους, να μπορέσω να μπω σε κάποιες εταιρείες και να ανελιχθώ, που δεν θα μπορούσα να κάνω χωρίς και αυτούς τους καθηγητές, αλλά σίγουρα και τη δικιά μου δραστηριότητα. Οπότε να κάνουμε και ένα fast forward στο τώρα. Στα τελευταία 3 χρόνια ζω στην Αθήνα. Δουλεύω στην eSatisfaction σαν product manager και ταυτόχρονα γράφω και κώδικα, οπότε είναι ένας ρόλος αρκετά έτσι πολύπλοκος και γεμάτος που μου αρέσει πάρα πολύ. Πριν το eSatisfaction, πριν την Αθήνα, είχα κάνει και ένα γύρο. Είχα πάει στο Λονδίνο για να κάνω μια δικιά μου startup. Είχα πάει και στη Γερμανία και δούλευα σε μια άλλη startup. Του Λονδίνου η startup έκανε fail. Είναι ωραίο, φαντάζομαι, να λες για fail startups. Πόσο μάλλον τώρα τελευταία βλέπω και πολύ στην Αθήνα που γίνονται fuck up nights και startup nights. Οπότε... ναι, δεν έχω πάει βέβαια σε κάποια από αυτά. Ότι... Αλλά ακούγονται πολύ ενδιαφέρον. Η αλήθεια είναι ότι ούτε εγώ έχω πάει, αλλά υπάρχουν δύο εκδοχές που λες μια ιστορία. Μια ιστορία λες ότι wow, έχω κάνει μια startup και είμαι γαμάτος και μου αρέσει και είμαι πετυχημένος. Και το άλλο είναι έχω κάνει fail μια startup και έχω προχωρήσει και έχω μάθει άλλα πόσα πράγματα. Έχω φάει 10 μούτζες στο παρελθόν. Ναι, βέβαια αυτό που νομίζω το έχουμε λίγο στην Ελλάδα είναι ότι κάποιοι, ας πούμε, δεν θέλουν. Δεν ανοίγονται τόσο εύκολα για τα fails τους. Ενώ στο εξωτερικό το βλέπω full συνέχεια. Δηλαδή οι άλλοι είναι περήφανοι που έχουν κάνει fail. Βέβαια, συνήθως αυτό συνδυάζεται και με το ότι την ώρα που μιλάνε έχουν κάνει και ένα success. Οπότε ίσως παίζει και αυτό ρόλο. Ακριβώς. Νομίζω ότι και στο εξωτερικό η κουλτούρα που είχα δει στα άτομα όταν δούλευα εκεί πέρα, ιδίως στο Λονδίνο, που στο Λονδίνο ήταν μια τεράστια πόλη. Δηλαδή, λες και η Αθήνα μεγάλη είναι, αλλά πραγματικά δεν το ένιωσα ποτέ περισσότερο όταν πήγα στο Λονδίνο, που είναι πραγματικά ένα χάος. Είχα την τιμή να δουλέψω και στο κέντρο του Λονδίνου, δηλαδή ήμουν σε επαφή πάρα πολύ με χώρους όπως του Facebook και της Google, οι οποίοι οι ίδιοι έχουν co-working spaces, δηλαδή μπορεί να πας να δουλέψεις εκεί πέρα και όντως να γνωρίσεις άτομα από τις ίδιες εταιρείες. Αλλά θέλω να πω ότι εκεί πέρα δεν μπορείς να κάνεις μια startup και να την επιμικρύνεις και να την καθυστερείς και όσο πάει. Και να λες και θα πετύχει την άλλη εβδομάδα, Είναι το διαφορετικό το ότι άμα κάτι δεν πετύχει, θα το κάνεις fail γρήγορα για να πας παρακάτω. Γιατί από τη μία είναι και οι γρήγοροι ρυθμοί, αλλά από την άλλη είναι και μια πόλη που είναι είναι πιο ακριβή πόλη. Οπότε τώρα να πληρώνεις νίκη για κάτι που δεν δουλεύει και ένα νίκη το οποίο είναι λίγο στο Θεό. Όχι. Και εκεί πέρα η κουλτούρα είναι ότι όχι μόνο θα κάνουν share το fail τους,
αλλά γενικότερα έχουν και μια κουλτούρα ανοιχτού feedback. Δηλαδή, αυτό που είχα νιώσει πάρα πολύ εγώ ήταν όταν προσπαθούσα να κάνω τη δικιά μου startup, στην οποία, για να κάνω ένα μικρό έτσι history narration, είχα πάει σε ένα πρόγραμμα στο οποίο σε παίρνουν σαν individual, σαν άτομο και κάνεις ομάδες και από εκεί χτίζεις μια startup. Στην ουσία σου λέει ότι τέλεια, έλα εσύ που είσαι τεχνικός άνθρωπος, που ξέρεις πάρα πολύ καλά να γράφεις κώδικα σε PHP, Java, οτιδήποτε, ή NLP σε machine learning, και συνεργάσου με ένα άτομο το οποίο ξέρει πάρα πολύ καλά ένα business, αν θα είναι αυτό insurance, αν θα είναι αυτό drone, security, τα πάντα. Άρα εκεί πέρα, στο πρώτο τρίμηνο έπρεπε να βρεις ένα άτομο και ταυτόχρονα να κάνεις validate μια ιδέα. Που άμα δεν έβγαινες άτομο γιατί δεν έκανες validate την ιδέα σου, απλά το άφηνες και πήγαινες παρακάτω. Ήταν και τέτοια κουλτούρα. Και το πρώτο πράγμα που βίωσα εγώ ήταν ότι όταν προσπαθούσα να κάνω validate την ιδέα μου, έπαιρνα τρελό feedback με την έννοια του wow, γαμάτο αυτό που κάνετε, έλα να σου δώσω feedback κι άλλο. Δηλαδή είχε τύχει να ανεβάσουμε το δικό μας το site στο Hacker News, το οποίο είναι ένα site το οποίο είχε δημιουργηθεί από το Y Combinator, από ένα accelerator στην Αμερική, και στο οποίο μπορείς να ανεβάσεις διάφορες ειδήσεις εκεί πέρα και να κάνεις και show your product. Το είχαμε ανεβάσει και σε μια μέρα είχαμε δεχτεί ένα καταιγισμό από σχόλια τα οποία ήταν, θα πω, ιδιαίτερα. Δηλαδή είχαμε δεχτεί σχόλια και καλά και αρνητικά, τύπου wow, αυτό που κάνετε, αλλά και τύπου πολύ κακό, μην το κάνετε και θα σας πολεμήσουν. Αλλά είχε τύχει μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση που εκεί πέρα μου είχε απαντήσει μου είχε γράψει ένα τεράστιο σχόλιο με bullets και είχε πει τέλεια, κάνεις αυτό λάθος, κάνεις αυτό σωστό, κάνεις αυτό άλλο λάθος. By the way, βλέπω ότι είσαι στο Λονδίνο. Άμα έχεις χρόνο, έλα να τα πούμε. Τι ωραίο. Ναι. Πραγματικά και ο τύπος αφιέρωσε 2 ώρες από το χρόνο του για να μου δώσει feedback σε μένα που δεν με ήξερε καθόλου, δεν με είχε γνωρίσει βασικά εκείνη τη στιγμή. Τέλειο, ναι. Και νομίζω ότι είναι και πολύ άμεση αυτό που θα σου πούν. Δηλαδή δεν θα στο φέρουν με σάλτες από εδώ από εκεί, θα σου πούν κατευθείαν τα καλά και τα κακά. Ακριβώς. Ακριβώς, γιατί δεν σε ξέρουν. Δηλαδή δεν θα πούνε ότι είσαι φίλος μου, άρα θα σε καλοπιάσω για να σου κάνω νιώσεις καλύτερα. Ναι, μπράβο. Έλα να σου πω τι χαζομάρα κάνεις, έλα να σου πω τι κακό κάνεις και τι καλό θα κάνεις και πώς θα το αλλάξεις, γιατί έχω μια εμπειρία, βλέπω τι λειτουργεί και πάρει μια εμπειρία από πάνω μου. Τι μαθήματα πιστεύεις πήρες από αυτό το διάστημα 3, 4, 5, 6 μήνες όσο ήσουν στο Λονδίνο, από όλο αυτό το υψηλής απόδοσης και έτσι ξεχωριστό ίσως kind of οικοσύστημα? Δηλαδή τι θα έλεγες ότι άλλαξε σε σένα μετά από αυτό ως προς τις ευκαιρίες και ως προς το τι μπορείς να προσδοκάς, επαγγελματικά γενικότερα? Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση και πάρα πολύ καλή. Μου δίνει πάρα πολύ μεγάλη πάσα αυτό. Θα ξεκινήσω από αυτά που δεν έμαθα. Δεν έμαθα πώς να είμαι πάρα πολύ business, η αλήθεια είναι, γιατί ήμουν από τότε κολλημένος λίγο στο dev. Οπότε, αν και μου δόθηκε πάρα πολύ ευκαιρία να βγω έξω και να δω το business, δεν το είδα. Και γι' αυτό πιστεύω ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο έκανε λίγο fail στη startup. Από την άλλη, τα εφόδια που μου έδωσε, δηλαδή αυτό που μου έκανε να καταλάβω, είναι ότι ο κόσμος είναι τεράστιος. Πρέπει υποχρεωτικά όταν πας να κάνεις μια ιδέα, βγάλει την έξω στον κόσμο και δοκίμασέ την. Έχω ξεφύγει από τη φούσκα του φοβάμαι να μην μου κλέψουν την ιδέα. Αν μου την κλέψουν την ιδέα, καλά έκανα κάτι λάθος, τέλεια, μου την έκλειψαν, πάμε παρακάτω. Γιατί άμα πραγματικά θέλω να δημιουργήσω κάτι και να το πω, το θέμα δεν είναι ότι θα το κάνω πρώτος. Μάλλον να το κάνω πρώτος, να το κάνω πιο γρήγορα. Αν ο άλλος το κάνει πιο γρήγορα, όντως άξιζε να πάει μπροστά. Η συνεργασία ήταν πάρα πολύ σημαντική. Δηλαδή, μπορούσα να συνεργαστώ με άτομα και να γνωρίσω άτομα τα οποία δεν τα ήξερα και μου έδωσαν feedback, το οποίο μέχρι και τώρα πάλι δυσκολεύομαι να το κάνω. Δηλαδή, όταν γράφω κώδικα και τα λοιπά, προσπαθώ να βγάλω τη δικιά μου γνώση, αλλά πρέπει πολλές φορές να βγεις έξω από το comfort zone σου και να πας και να ρωτήσεις άλλο κόσμο. Θυμάμαι χαρακτηριστικά, είχαμε δει εκεί πέρα ένα event το οποίο λεγόταν Don't Pitch Me Bro. Το οποίο άκου να δεις τι φάση είχε. Η φάση αυτού ήταν ότι πας και παρουσιάζεις ένα προϊόν. Και στην ουσία κάνεις demo, δεν πιτσάρεις. Και γι' αυτό ακριβώς ήταν ο τίτλος του Don't Pitch Me Bro, που είχαμε πάει εκεί πέρα με την co-founder τη δικιά μου και πιτσάραμε το προϊόν μας. Στο τέλος, σε κάποια φάση ρωτήσαμε ποιος το αγόραζε, δεν σήκωσε κανένας χέρι. Σούπερ, μούτζα, πάρτα. Το οποίο φαντάζομαι ότι μάζευε πάρα πολύ κόσμο, γιατί πραγματικά ήθελα να γνωρίσουν κόσμο και να γνωρίσουν άτομα τα οποία δεν έκαναν startup. Και είχε φαντάσου κάθε εβδομάδα, κάθε 2 εβδομάδες, γύρω στις 5-6 ομάδες να παρουσιάζουν. Και είχε ουρά. Δηλαδή, εμείς είχαμε κάνει αίτηση
Και μας είχαν πει όχι τώρα, στο επόμενο. Στο μεθεπόμενο, δεν θυμάμαι. Πολύ σκληρό βέβαια να μην σηκώσει κανείς το χέρι. Το κάνω σχέση, ας πούμε, με ένα stand-up, το οποίο δεν θα γελάσει κανείς. Πραγματικά. Η αλήθεια είναι ότι είχε σηκώσει ένα χέρι, ο οποίος είχε τύχει να είναι Έλληνας, οπότε δεν το μετράω, ήταν biased. Αυτό δηλαδή, φαντάζομαι και το Don't Piss Me Bro προσπαθήσαμε να το φέρουμε και λίγο εδώ στην Ελλάδα. Πήγαμε να κάνουμε ένα μετά παραπλήσιο και φαντάσου ότι ακόμα και που πήγα να κάνω το meetup, είχα επικοινωνήσει με την κοπέρα που το έτρεχε στο Λονδίνο και της είχα ρωτήσει 10 πράγματα, όπως το έκανες κτλ. Και θα μπορούσε αυτή να μου πει: ξέρεις τι, δεν με νοιάζει, κάτω όπως θες, δικό μου είναι γιατί εγώ το είχα κάνει, ψάξε βρες το. Όχι, πραγματικά μου είχε στείλει ένα μήνυμα και μου λέει: ξέρεις τι, θα κάνεις αυτό. Εγώ έκανα αυτό το λάθος, με βοήθησε εκεί, μην κάνεις εκείνο. Το κάναμε εδώ, δεν πήγε καθόλου καλά, δηλαδή δεν ερχόταν κανένας γιατί απλά δεν θέλουν να δώσουν feedback ή ο κόσμος ντρέπεται να δείξει κάτι το οποίο είναι σε πολύ πρώιμο στάδιο. Υπάρχει ακόμα αυτός ο φόβος της ιδέας και του προϊόντος ότι μην το δούνε πριν το είναι έτοιμο. Και στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, μάλλον. So what? Ας το δούνε και τι θα γίνει. Δηλαδή, ας δουν την προσπάθειά σου. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να βλέπουν πάντα ένα super duper προϊόν. Το οποίο αυτό πραγματικά κάνει apply και στον κόσμο του προϊόντος, πραγματικά και του business. Δηλαδή, πολλές φορές θες να χτίσεις ένα καινούριο feature. Ωραία. Και τώρα προσπαθώ και εγώ να μιλήσω από την πλευρά του PM. Προσπαθείς να χτίσεις ένα καινούριο feature. Δεν πρόκειται ποτέ να παραδώσεις ολόκληρο το feature στους πελάτες με τη μία. Παρέδωσε το tip of the iceberg, ένα μικρό κομμάτι, ένα κουμπάκι και εκεί άσε να πάρεις feedback. Θα πλανάρεις, θα έχεις κάποια σχέδια, αλλά βγάλ' το νωρίς. Early feedback. Ναι, για να δεις κιόλας αν αξίζει να το ολοκληρώσεις full, γιατί μπορεί ας πούμε, να ήταν κάτι άλλο που είχε ο πελάτης στο μυαλό του. Φαντάζομαι. Κοίτα, εδώ πέρα υπάρχουν πολλές θεωρίες, πολλές απόψεις και θα σου πει ο άλλος, εντάξει, άμα βγάλεις ένα μικρό προϊόν στο οποίο έχει επενδύσει ώρα και ομάδα του development για να το χτίσεις, δεν θα περιμένεις να πάρεις feedback τύπου ότι δεν μου αρέσει, κάνει κάτι άλλο. Υποτίθεται αυτή η ιδέα από κάπου βγήκε, άρα έχεις πάρει ένα feedback νωρίτερα. Αλλά πιο πολύ θα είναι course correction. Δηλαδή, όσο πιο γρήγορα κάνεις course correction σε αυτό που κάνεις, στο feature, τόσο πιο σωστά θα πας και πιο γρήγορα. Δηλαδή, σκέψου τώρα ότι θες να τραβήξεις μια ευθεία γραμμή από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη. Ωραία. Και έστω ότι ξεκινάς σε ευθεία γραμμή, έχεις υπολογίσει στο περίπου θα είμαι στις τόσες μοίρες βόρεια, δεν κοιτάς χάρτη, ωραία, το πάμε τόσο τεχνικά. Κάθε πότε θα σηκώνεις το κεφάλι σου για να βλέπεις πόσο κοντά είσαι. Όσο πιο αργά σηκώσεις το κεφάλι σου, μπορεί να φτάσεις σε Αλεξανδρούπολη, μπορεί να φτάσεις, ξέρω εγώ, Ιταλία. Αλλά όσο πιο συχνά και πιο νωρίς σηκώνεις το κεφάλι σου, θα κάνεις πιο γρήγορα course correction και έτσι θα είναι μικρότερο το κόστος στο να επανέλθεις στην πορεία που πρέπει. Σωστά. Αυτό το πρόγραμμα που είπες υπάρχει ακόμα, γιατί μου φάνηκε δεν το έχω ξανακούσει. Ξέρεις, να παίρνει individuals, να τους ματσάρει και να τους λέει κάντε για 6 μήνες, ξέρω εγώ, την προσπάθειά σας με μια startup ή οτιδήποτε. Γιάννη, όχι υπάρχει ακόμα. Έχει γίνει τεράστιο, δεν ξέρω πώς το πω. Φαντάζομαι όταν είχα πάει εγώ, ήμουνα εγώ στο 5ο cohort που ήταν μόνο στο Λονδίνο. Πλέον έχουν μεγαλώσει, έχουν cohorts Βερολίνο, Γαλλία, Αμερική, Σιγκαπούρη. Έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Εντάξει, τώρα θα μου πεις κάνουν business το να ανοίγει startups από τις οποίες από τις 50 startups οι 10 θα πετύχουν κι αν. Έτσι δουλεύουν, Το πρόγραμμα λέγεται Entrepreneur First. Για όποιον θέλει να το ψάξει, δηλαδή είναι πολύ ενδιαφέρον. Αν κάποιος έχει κάποια ιδέα, ίσως τώρα τελευταία έχουν γίνει και πιο strict οι αιτήσεις, τότε ήταν πιο ανοιχτά. Δηλαδή, όταν μπήκα εγώ, είχε πολλά άτομα στο 5ο cohort. Με το που βγήκα μετά και ξεκίνησαν να παίρνουν άτομα για 2 cohorts μετά, οι 9 στους 10 είχαν διδακτορικό. Οι 9 στους 10 είχαν φύγει από Google, από LinkedIn, από Facebook, από Microsoft. Δηλαδή, έπαιρναν τέτοια άτομα. Ναι, αυτό θα ρωτούσα. Πώς κάνεις apply, δηλαδή τι κριτήρια πρέπει να πληρήσει, οτιδήποτε. Το δικό μου το apply ήταν ενδιαφέρον γιατί στην ουσία έχω κάνει ένα apply. Τους λέω τι είχα, τι έκανα, πώς δούλευα. Πέρασα από μια συνέντευξη, η οποία ήταν απλή συνέντευξη. Ίσως μετά ένα τεστ σε κώδικα, εάν πεις ότι είσαι super σε κώδικα, οπότε να δουν πάνω κάτω. Το τεστ σε κώδικα δεν είναι όπως συνεντεύξεις που έχεις σε μια εταιρεία, περνάς δεν περνάς, είναι να έχουν μια άποψη. Σε βλέπουν από κοντά και λένε ότι αυτός είναι ένα άτομο το οποίο θα μπορούσε να μείνει στην ομάδα. Ναι. Ένα άλλο σημείο που έκανα note έτσι, στο μυαλό μου από αυτά που είπες είναι και οι καθηγητές που ανέφερες. Δηλαδή, και το αναφέρω γιατί δεν έχω ακούσει πολλούς ανθρώπους να πούν ότι με έκαναν inspire καθηγητές για να ακολουθήσω, ξέρω εγώ, το κομμάτι του προγραμματισμού που με ενδιέφερε. Πώς συνέβησε στη δικιά σου περίπτωση αυτό?
ήταν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι σου απαντούσαν σε ερωτήσεις για το μέλλον σου, σε βοήθησαν και σε κάποια ίσως εξωτερικά project μέσα από τη σχολή? Πολύ καλή ερώτηση επίσης. Εδώ πέρα έχετε και λίγο μια φιλοσοφία που έχω και εγώ στο μυαλό μου, δεν ξέρω κατά πόσο την ακούει ο κόσμος ή τους αρέσει, που έχει να κάνει με την τύχη. Που πολλοί θα σου πούνε πιστεύεις στην τύχη ή όχι. Και υπάρχει και θεωρία ότι η τύχη είναι όταν η προετοιμασία συναντάει την ευκαιρία. Οπότε προσπαθούσα να είμαι πάρα πολύ proactive σε πράγματα. Δηλαδή θέλω να πιστεύω ότι δεν ήμουν το σπασικλάκι της τάξης, αλλά ήμουν ο δραστήριος, ότι να κάνω projects, να κυνηγήσω τον καθηγητή. Και έχει τύχει εκεί πέρα που έχω σπουδάσει να έχω βρει 2-3 καθηγητές που τους κυνηγούσα πάρα πολύ να κάνουμε projects, να δούμε και από τα projects που έκανα εγώ από τον κώδικα, φαίνεται ότι έκανα δουλειά. Οπότε, είτε πήγαινα σε συνέδρια, και αυτό έχει να κάνει πάντα φυσικά με τους καθηγητές, ωραία. Δηλαδή, αν υπάρχουν καθηγητές στο τμήμα σου που είναι δραστήριοι και ασχολούνται, έχουν επαφές, έχουν networking προς τα έξω, είναι πολύ χρήσιμο. Χωρίς αυτό βέβαια να σημαίνει ότι ψάχνεις τον καθηγητή και τον κυνηγάς χωρίς λογοκαιτία. Εγώ το γούσταρα και το έκανα και δεν το ξέρω. Το μάθα μετά ότι ο καθηγητής που μιλούσα είχε network. Αλλά από εκεί προέκυψαν πράγματα τύπου να γνωρίσω άλλα άτομα, να πάω σε εταιρείες. Δηλαδή, είχε τύχει το να σου κάνει μια σύσταση ένας καθηγητής που ξέρει ένα άτομο που δουλεύει σε μια εταιρεία, με έναν καθηγητή που τον έχεις σαν καθηγητή σου, ξέρω εγώ, 3-4 χρόνια. Ωραία. 5-6 αναλόγως πόσο καιρό είσαι στη σχολή. Είναι σημαντικό. Και με βοήθησε πάρα πολύ εμένα αυτό το πράγμα. Ναι. Και πιστεύω παντού θα υπάρχουν αυτοί οι καθηγητές, σε οποιαδήποτε σχολή. Αρκεί να σε ενδιαφέρει και το αντικείμενο full και να το κυνηγείς και λίγο παραπάνω. Δηλαδή, άμα πας σε ένα καθηγητή, πιστεύω και του κάνεις μια παραπάνω ερώτηση, τότε και αυτός θα μπορέσει να σου ανοιχτεί περισσότερο, ίσως και να σε βοηθήσει και παραπάνω. Πρέπει να κάνεις και εσύ ένα step, φαντάζομαι. Ακριβώς. Πρέπει δηλαδή να δει και ο καθηγητής κάποιον που έχει δραστηριότητα. Δηλαδή, και εγώ, άμα τύχει και πάω και μιλήσω με κάποιο group με άτομα, σίγουρα θα μου τραβήξει την προσοχή αυτός που θα μου κάνει ερωτήσεις, και σίγουρα και τις ερωτήσεις που είναι και παράξενες. Δηλαδή, καταρχάς δεν υπάρχει καμιά χαζή ερώτηση. Όλες οι ερωτήσεις προέρχονται από την περιέργεια του ανθρώπου. Οπότε, όσο πιο περίεργος είσαι, πραγματικά δηλαδή κάνει ερωτήσεις, θα φανεί και θα πας μπροστά. Ναι, συμφωνώ. Γιατί κώδικα? Τι ήταν αυτό πώς έγινε η πρώτη επαφή σου με τον κώδικα και είπες ότι είναι κάτι που μου αρέσει πολύ να κάνω, ας πούμε? Αστεία ιστορία. Δεν πήγαινα για πληροφορική. Φαντάζομαι εγώ στη σχολή τότε είχαμε κατευθύνσεις μόνο στη θετική κατεύθυνση. Θετική κατεύθυνση σημαίνει βιολογία, φυσική, χημεία, τα πάντα όλα. Καθαρά προγραμματιστικά μαθήματα. Ξεκάθαρα. Φαντάζομαι δεν είχα κανένα προγραμματισμό στο σχολείο. Ωραία. Δεν είχα ιδέα τι ήταν. Το συνειδητοποίησα όταν πραγματικά πέρασα προγραμματισμό. Γιατί φαντάζομαι εγώ κάνω μηχανογραφικό. Σχολές top, εντάξει, και έχω και μια αδερφή η οποία είναι στο στρατό, οπότε λέω σε δυτικές σχολές και πάει λέγοντας μηχανολόγοι, μηχανικοί. Και κάπου στο τέλος μια πληροφορική που εν τέλει πέρασε, και φαντάζομαι ότι σε ένα καλοκαίρι, σε 2 μήνες, έπρεπε ο πατέρας μου, ο οποίος κάνει μαθήματα πληροφορικής, να μου μάθει όλο αυτόν τον προγραμματισμό. Από εκεί και πέρα το γούσταρα, και γενικότερα δεν ξέρω αυτό κατά πόσο είναι καλό ή κακό. Σε μένα προσωπικά, άμα γουστάρω κάτι, άμα μου αρέσει πάρα πολύ κάτι, θα το πάω μέχρι πολύ μέσα. Άμα από την άλλη δεν μου αρέσει, θα το παρατήσω πολύ νωρίς. Ναι, νομίζω εντάξει, αυτό συμβαίνει σε όλους μας από λίγο έως πολύ. Άρα ήταν αυτό που λέγαμε πριν και για την τύχη λίγο, κάπως by accident, και μετά ήταν love at first sight, και μέσω και του πατέρα σου που σε βοήθησε στην αρχική αντίληψη, φαντάζομαι, της λογικής. Ακριβώς. Ναι, ήταν ένα πλεονέκτημα για μένα, γιατί εκείνη τη στιγμή που μάθανα προγραμματισμό δεν είχα άλλα μαθήματα όπως συνήθως έχεις στο Λύκειο, οπότε ήμουν focus σε αυτό και ας πούμε, θέλω να πιστεύω ότι τα κατάλαβα αρκετά γρήγορα, και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ στο πρώτο έτος της σχολής. Μετά από εκεί πέρα απογειώθηκε το πράγμα, εντάξει, και ήμουνα τα παντόλα. Στη διάρκεια αυτή και της σχολής και μετά στις πρώτες σου δουλειές, πόσο χρειάστηκε να μάθεις πράγματα μόνος σου? Δηλαδή, να ασχοληθείς με εργαλεία ή frameworks ή οτιδήποτε, τα οποία δεν τα μάθαινες στη σχολή και απαιτούνταν, ας πούμε, για κάποια δουλειά που ήθελες να συμμετέχεις, να πετύχεις. Καλά. 99% θα πω. Δεν μαθαίνεις τα πράγματα που είναι απαραίτητα για τη δουλειά στη σχολή. Αυτό είναι, δηλαδή, θα πω σταθερά, το ότι πρέπει να μάθεις πράγματα έξω από τη σχολή, να ψάξεις μόνος σου. Και εκεί θα φανούν και όλοι υποψήφοι. Δηλαδή, ακόμα και εμείς τώρα που κάθε φορά που κάνουμε συνεντεύξεις, εκεί φαίνεται κατά πόσο ένας φοιτητής έχει ασχοληθεί παραπάνω.
συνέχεια, έπρεπε να μαθαίνω συνέχεια. Μου άρεσε πάρα πολύ να διαβάζω. Ήμουν ο τύπος ο οποίος πολύ θα με έλεγαν και workaholic, δηλαδή δουλεύω το πρωί, το απόγευμα έκανα δικά μου projects, διάβαζα. Μ' άρεσε πάρα πολύ να ψάχνω πράγματα. Που αυτό φαντάζομαι κατέληξε στο να προσπαθώ να δημιουργήσω μια δικιά μου πλατφόρμα online, να γράφεις κώδικα. Δηλαδή, δεν είχα τότε ιδέα του ότι υπάρχουν και υπήρχαν και κακά προγράμματα για να γράφεις κώδικα, οπότε δεν μας άρεσε καθόλου. Και λέει ότι να μην κάνω ένα online πρόγραμμα να γράφω κώδικα και να κάνω κατευθείαν publish το προϊόν κτλ. Που φαντάσου είχα κάνει δικά μου εργαλεία τα οποία υπήρχαν εκεί έξω και όλοι με ρωτούσαν γιατί τα κάνεις μόνος σου, υπάρχουν. Από τη μία μπορούσα να πω γιατί δεν με κόβει, από την άλλη γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να το φτιάχνω μέχρι ευείας. Πολύ μέσα. Ναι, ήθελες να είναι δικά σου, ρε παιδί. Ναι, ακριβώς. Γενικότερα οι προγραμματιστές το έχουν αυτό λίγο. Ο προγραμματιστής θέλει λίγο να μην χρησιμοποιήσει άλλο, θέλει να το κάνει μόνος του. Και σου πάρει, ξέρω εγώ, 10 μέρες παραπάνω. Είναι δικό μου, το παιδί μου. Αλλά συνέχεια, δηλαδή πρέπει να διαβάζει συνέχεια. Φαντάζομαι ότι όταν ήμουν πάλι στο εξωτερικό και δούλευα, πήγαινα στη δουλειά στις 8 η ώρα αντί για τις 9 και 8 με 9 διάβαζα. Είτε άρθρα στο Medium, είτε κώδικας. Το θεωρούσα πάρα πολύ χρήσιμο γιατί αυτή είναι η δουλειά σου, δηλαδή πρέπει να μεγαλώσει αυτήν. Η πρώτη σύνδεσή σου έτσι, με το business, δηλαδή με την άλλη πλευρά του νομίσματος, εκεί που άρχισες να μαθαίνεις και να καταλαβαίνεις και περισσότερα πράγματα γύρω από το business, που ξέφυγες δηλαδή από το κομμάτι του προγραμματισμού. Πώς έγινε, πού σε βρήκε? Η πρώτη επαφή έγινε στο Λονδίνο, όταν ήμουν με τη startup μου, που αν και όπως ανέφερε και πριν, δεν με έκανε να ξεφύγω πάρα πολύ από τη λογική του να γράφω κώδικα, αλλά κατάλαβα ότι υπάρχει ένας κόσμος εκεί έξω που λέγεται business, που πρέπει να γνωρίσεις κόσμο, που πρέπει να καταλάβεις πώς λειτουργεί ο πελάτης, πώς λειτουργεί ο χρήστης μάλλον της εφαρμογής σου, πώς λειτουργεί όλο αυτό. Οπότε διήρκησε ένα εξάμηνο που είχα έντονη επαφή με αυτόν τον κόσμο. Μετά σταμάτησε για λίγο που επέστρεψα να είμαι developer για όσο καιρό δούλευα στη Γερμανία. Και μετά όσο ήμουν στο Satisfaction, μου δόθηκε πάρα πολύ αυτή η ευκαιρία του να μπω στον κόσμο του business, να καταλάβω τι σημαίνει και αυτό το προϊόν που κάνουμε, τι impact θα έχει στον κόσμο, πώς θα το φτιάξουμε καλύτερο. Που ακόμη και τώρα, 3 χρόνια μετά, δηλαδή μόνο μαθήματα έχω να παίρνω και συνεχίζω να μαθαίνω. Πιστεύω ότι άμα σταματήσω να μαθαίνω ή κάτι λάθος κάνω εγώ ή δεν ξέρω, κάτι έγινε. Ναι, συμφωνώ. Και μιας που είσαι product manager μάλλον στο Satisfaction, θα σε παρακαλούσα πραγματικά να με βοηθήσει να καταλάβω τι είναι αυτό το product management και σαν θέση και πώς το διαχειρίζονται οι εταιρείες στην Ελλάδα, τι είναι αυτό που περιμένουν από κάποιον σε μια τέτοια θέση και τι skills ίσως πρέπει να έχεις παραπάνω για να έχεις ένα αντίστοιχο position. Πραγματικά αυτή είναι μια ερώτηση που είναι πολύ δύσκολη. Του 1.000.000. Πραγματικά ναι. Από τη μία θες πραγματικά πάρα πολύ χρόνο για να το αναλύσεις αυτό. Θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη από όσους είναι PM και με ακούνε και ίσως να μην ταυτιστώ με αυτούς ή θα μου πούνε ότι λέω πράγματα τα οποία δεν ισχύουν. Θα πω από τη δικιά μου εμπειρία. Θα πω αυτό που έχω κλάβει εγώ μέχρι στιγμής από τους ανθρώπους που έχω μιλήσει με PMs στην Ελλάδα και λίγο στο εξωτερικό. Ένας PM γενικότερα πρέπει να έχει ένα background. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει κάποια σχολή, πανεπιστημιακή σχολή, ωραία, που να βγάζει PMs. Οπότε ένας PM μπορεί να έχει background dev, όπως εγώ τεχνικό δηλαδή, μπορεί να έχει marketing, μπορεί να έχει κάτι άλλο, μπορεί να έχει business background. Άρα στην ουσία τι λέμε, ότι ένας product manager είναι μια συλλογή από χαρακτηριστικά ανθρώπου τα οποία θα κάνουν το προϊόν σου γαμάτο. Σούπερ για να το αγοράσουν οι πελάτες. Αυτό τι περιλαμβάνει? Μπορεί να περιλαμβάνει να ξέρεις πάρα πολύ καλά το τεχνικό κομμάτι, ανάλογα στο startup που είσαι, την εταιρεία που είσαι. Μπορεί να ξέρεις πάρα πολύ καλά τους πελάτες σου. Τα τελευταία 2 χρόνια, σχεδόν 1,5-2 χρόνια, έχω ξεκινήσει και τρέχω το Product Management Community στην Αθήνα και έχω δει πραγματικά πάρα πολλές πλευρές του τι είναι ένας PM. Έχω ακούσει από το να είναι ο CEO του προϊόντος μέχρι ένας εξειδανικευμένος γραμματέας, έτσι super duper γραμματέας, τα πάντα όλα έχω ακούσει. Έχω ακούσει product managers οι οποίοι είναι τεχνικοί και είναι πάρα πολύ κοντά στην ομάδα και έχω ακούσει product managers οι οποίοι δεν έχουν ιδέα για τεχνολογία και τους φέρνουν γιατί ξέρουν πάρα πολύ καλά το προϊόν.
ήξερα πάρα πολύ καλά τον πελάτη. Δηλαδή, εγώ θα περίμενα ένας PM να μπορεί να διαβάσει τον πελάτη από πριν. Να καταλάβει όχι απλά τι θέλει ο πελάτης, τι θα θέλει ο πελάτης αύριο. Το οποίο, αυτό είναι και λίγο από τη δικιά μου την εμπειρία, δεν χρειάζεται να τα ξέρει όλο ο PM. Δηλαδή, για παράδειγμα, στο τεχνικό κομμάτι, ωραία, ο PM δεν χρειάζεται να ξέρει κώδικα. Πρέπει να μπορεί να είναι σε θέση να εμπιστευτεί μια ομάδα που ξέρει πολύ καλύτερα από αυτόν. Άρα θα πρέπει να αναπτύξει κάποια skills τα οποία μπορεί να διαλέξει μια ομάδα η οποία είναι super και μπορεί να γράψει κώδικα γιατί σίγουρα θα ξέρει καλύτερα. Άρα ο PM δεν θα έρθει να βρει λύση σε ένα πρόβλημα, αλλά θα παρουσιάσει ένα πρόβλημα. Από την άλλη, το να ξέρεις τον πελάτη σου απ' έξω και ανακατοτά και να ξέρεις τι θα προβλέψει, επίσης είναι λίγο παράξενο, γιατί πολλές εταιρείες έχουν ειδικά τμήματα για αυτό, όπως ας πούμε εμείς έχουμε το Customer Success. Το Customer Success είναι ένα τμήμα το οποίο ασχολείται μόνο με αυτό. Δηλαδή, όχι μόνο με αυτό ακριβώς, εντάξει, κάνει και άλλα πράγματα, εννοείται. Το Customer Success ασχολείται με το engagement του πελάτη και κατά πόσο ο πελάτης είναι ικανοποιημένος αφού έρθει και χρησιμοποιεί την πλατφόρμα, αλλά είναι πιο κοντά στον πελάτη. Βέβαια, θα μου πεις τώρα όλα αυτά που είπα, πάλι βάζουν το PM στο κέντρο και δεν κάνει τίποτα, απλά παίρνει πληροφορία από εδώ και από εκεί. Ναι, έβαλα τα χέρια μου και έβαλα τα ματάκια μου. Όχι, εγώ αυτό που θα σε ρωτούσα είναι αν ας πούμε μια εταιρεία έχει ένα βασικό digital product που λέει, ας πούμε ότι είναι μια υπηρεσία ή οτιδήποτε, έτσι. Τότε, σε αυτή την περίπτωση, ο PM μου φαίνεται σαν να είναι παρόμοιο με το CEO, ας πούμε, γιατί είναι πάνω από το ίδιο το προϊόν, που το προϊόν ισούται πάνω κάτω και με την εταιρεία. Δεν ξέρω αν το σκέφτομαι λάθος. Πιστεύω ότι το CEO είναι αρκετά κοντά. Δηλαδή, μια εταιρεία που έχει ένα digital προϊόν ή παραπάνω, μπορεί να έχει έναν ή παραπάνω PMs. Ο PM πρέπει να είναι owner του προϊόντος ή ο product owner, όπως λένε στην agile μεθοδολογία ή στο Scrum. Πρέπει να είναι υπεύθυνος για το προϊόν θα πάει καλά, να το παρακολουθεί αυτό το προϊόν. Άρα, ένας PM έχει πράγματα να κάνει. Δηλαδή, δεν είναι ότι δεν μιλάει με πελάτες, άρα δεν έχει ιδέα, άρα δεν κάνει κάτι. Ο PM βάζει στόχους, σχεδιάζει πράγματα, χρησιμοποιεί τους συνεργάτες που έχει, dev ομάδα, customer success, πωλήσεις, για να πάρει τις σωστές αποφάσεις. Γιατί στο τέλος της ημέρας όλα αυτά είναι data. Ωραία, όλα αυτά είναι δεδομένα τα οποία συλλέγεις από διάφορα άλλα τμήματα, UX, customer success, πωλήσεις, τι θέλουν, και όλα αυτά τα δεδομένα πρέπει να τα μεταφράσεις σε features τα οποία θα πετύχουν. Οπότε από εκεί είναι το success ενός PM. Ναι, και φαντάζομαι και ένα ακόμη σημαντικό κομμάτι θα είναι και το να κρατήσει την ομάδα motivated και connected, ας πούμε. Να μην έχεις, να είναι όλοι, αυτό που πες με τους στόχους, να κοιτάνε όλοι ένα κοινό στόχο, ώστε να μπορέσει να παραδώσει και ένα όλο και καλύτερο προϊόν. Ακριβώς. Αυτό είναι και κομμάτι του transformation της μιας εταιρείας, γιατί τώρα τελευταία το συναντάω πάρα πολύ συχνά, ότι κάθε τμήμα μπορεί να έχει διαφορετικούς στόχους. Διαφωνώ λίγο. Κάθε τμήμα έχει. Το έχω ακούσει και εγώ αυτό. Κάθε τμήμα έχει έναν στόχο και αυτός ο στόχος είναι ο στόχος της εταιρείας. Δηλαδή όλα πρέπει να κάνουν αλλά είναι εκεί πέρα. Έχει τύχει πολλές φορές να βλέπω conflicts και διαμάχες μεταξύ των τμήματων, γιατί ο ένας κάνει overlap τους στόχους του άλλου, οπότε θα σου ζητήσω κάτι και δεν μπορώ τώρα να δουλέψω το δικό μου το στόχο. Όχι, ο στόχος είναι ένας. Ο στόχος είναι να εξυπηρετήσει τον πελάτη και να είναι ευχαριστημένος ο πελάτης. Αν κάτι είναι διαφορετικό, κάτι γίνεται λάθος σε διαδικασία με την οποία περνάει πληροφορία, περνάνε οι στόχοι από τον CEO ή οπουδήποτε από το business, από τα sales, προς τις υπόλοιπες ομάδες. Σε μια άλλη απορία είναι αν σε πολύ μεγάλες εταιρείες τύπου Facebook, όχι απαραίτητα τόσο μεγάλες, αλλά κατάλαβες, υπάρχουν πολλοί PMs. Δηλαδή, πώς το product, ενώ είναι ένα ενιαίο, χωρίζεται σε πολλά υπο-products. Ακριβώς. Αν μιλάμε και για το Facebook, φαντάζομαι ότι μεγάλες εταιρείες όπως το Facebook ή το LinkedIn μπορούν κάθε feature να το πούνε product, ή μπορούν οι product managers να λένε ότι κάνουν own features. Για παράδειγμα, στο Facebook μπορεί όλο το search να είναι ένας PM για το search. Είναι ένας PM μόνο για τον τρόπο με τον οποίο κοιτάς βιντεάκια, κοιτάς φωτογραφίες. Ένας PM να είναι μόνο για το newsfeed που έχεις. Οπότε αυτοί έχουν σταθερό στόχο, έχουν σταθερά KPIs, τα οποία πρέπει να συνέχεια να παρακολουθούν και να τα μεγαλώνουν, έχουν πάντα στόχους. Ας πούμε, τώρα τελευταία είχα δει από έναν PM ο οποίος ήταν στο LinkedIn, ο οποίος έβαλε ένα καινούριο feature, το οποίο σε βοηθάει να καταλάβεις το όνομα, πώς προφέρεται ένα όνομα. Οπότε στην ουσία έκανε, έβαλε ένα μεγαφωνάκι δίπλα στο όνομα για να ηχογραφήσει το όνομά σου και να
το ακούς. Ναι, το είδα κι εγώ. Ενδιαφέρον. Ακριβώς. Οπότε ένα PM έκανε αυτό το πράγμα. Ασχολήθηκε με αυτό. Άρα, ίσως στην ουσία οι μεγάλες εταιρείες χρησιμοποιούν τους PMs, δουλεύουν μαζί με τους PMs για να βγάλουν τέλεια features. Ίσως υπάρχουν PMs σε συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Ναι. Και αν μπορώ εγώ, ας πούμε, να πάω σε έναν senior manager και να του πω: έχω αυτή την ιδέα, και αν τον πείσω να μου πει: OK, πάρε αυτά τα 2-3 άτομα, είσαι PM σε αυτό το feature του product και να μου δώσει κάποιο budget και κάποιο χρόνο για να το υλοποιήσω. Ακριβώς. Αυτό πραγματικά όσες εταιρείες το έχουν, είναι super. Δηλαδή, εφόσον δίνουν την ευκαιρία και να το κάνουν και λίγο πιο μεγάλο, όχι μόνο σε PM, σε οποιονδήποτε έχει μια ιδέα να τη ρίξει στο τραπέζι και να τη συζητήσουν. Γιατί και ένας designer, ένας developer, όλοι οι ιδέες έχουν. Γιατί είναι πιο κοντά στον κώδικα, είναι πιο κοντά σε πράγματα. Ο σκοπός είναι να υπάρχει αυτό το brainstorming, αυτό το ideation. Και οποιοδήποτε πετάξει μια ιδέα στο τραπέζι, κάποιος μπορεί να την πάρει και να την κάνει πραγματικά ένα feature το οποίο μπορεί να αποφέρει, καλά θα πω κέρδη, αλλά γενικότερα επιτυχία σε μια εταιρεία. Εσύ ποια ήταν η εμπειρία σου από τη μετάβαση από software engineer σε έναν product manager? Τι ήταν αυτό που έμαθες ή σου έκανε εντύπωση ή χρειάστηκε να δουλέψεις πάνω για να μπορέσεις να κάνεις αυτή τη μετάβαση θέσεων, ας το πούμε? Καλά, αυτό είναι ακόμα ένα work in progress, έχω να πω. Και θα είναι work in progress για πολύ καιρό ακόμα. Γενικότερα, devs είμαστε, δεν ξέρω για όσους ακούνε και είναι dev, αγαπάμε τον κώδικα, μας αρέσει πάρα πολύ να γράφουμε κώδικα, δηλαδή το κοιτάμε και στον ύπνο μας πλειολόγος. Για όσους δεν είναι, για όσους είναι φυσιολογικοί, μάλλον δεν το κοιτάνε. Ήταν δύσκολο και είναι ακόμα δύσκολο, γιατί πάντα έχω όχι την ανάγκη, το urge να πάω να το κάνω κι εγώ, γιατί καμιά φορά όταν θέλω ένα feature να το κάνω και μπορώ να το κάνω, λέω να πάω να το κάνω κι εγώ. Και ακούω συνέχεια από τους άλλους δίπλα μου: όχι, μην το κάνεις, δεν είναι δουλειά σου αυτό να το κάνεις. Δουλειά σου είναι να καταλάβεις πόσο πολύπλοκο είναι και να το βάλεις στην ουρά των πραγμάτων που είναι να γίνουν. Μα το θέλω, ξέρω εγώ, αύριο. Όχι, πρέπει να εκπαιδευτείς, να μην το θες αύριο. Ή να μην σου έρχεται το ότι θέλω ένα feature, τέλεια το κάνω αύριο, τέλεια θα το δημιουργήσω. Γιατί οι developers έτσι είναι. Ο PM πρέπει να μάθει λίγο, αυτό που μάλλον θέλει να γίνει PM και είναι από dev, να μάθει ότι οτιδήποτε έχει στο μυαλό του για να το κάνει, δεν μπορεί να το κάνει αύριο. Πρέπει να το προγραμματίσει, να περάσει από μια διαδικασία roadmap, θα το πω, prioritize, θα το πω, αναλόγως κάθε εταιρεία το πει διαφορετικά, και να μπει στη θέση του εκεί που πρέπει. Οπότε για τον PM, για μένα το δικό μου challenge είναι να καταλάβω και να πάρω τη σωστή απόφαση και να δω πραγματικά ποιο feature είναι αυτό που θα κάνει την εταιρεία να κάνει το επόμενο βήμα. Ποιο feature θα αγαπήσουν οι χρήστες, συγγνώμη που σας διέκοψα, ποιο feature θα αγαπήσουν οι χρήστες και θα σε λατρέψουν, ξέρω, και η ομάδα σου. Ναι. Και το challenge φαντάζομαι είναι όταν μπορείς και να το κάνεις αυτό που λες, να μπορέσεις να εφαρμόσεις τεχνικές τύπου 80-20 για να βρεις ποιο είναι αυτό που πραγματικά μπορεί να μην είναι το αγαπημένο σου, αλλά αυτό που θα έχει το μεγαλύτερο impact για να γίνει πρώτο, να κάνεις μια προτεραιοποίηση. Και αυτό το βρίσκω ότι θα είναι αρκετά challenging για κάποιον ο οποίος ταυτίζεται απόλυτα με το προϊόν το οποίο φτιάχνει. Ακριβώς. Και η προτεραιοποίηση είναι και από μόνη της ένα ολόκληρο κεφάλαιο. Το πώς κάνεις prioritization στα features, δηλαδή έχουν βγει ολόκληρες, όχι μελέτες, αλλά όχι ούτε papers, sorry. Έχουν βγει έρευνες, έχουν βγει άρθρα από μεγάλες εταιρείες πώς να κάνεις prioritization. Σου λέει ότι πάρε ένα feature, δες τι benefit έχεις, τι κόστος έχεις, τι ρίσκο έχεις. Κάνε εκεί πέρα ένα matrix. Όποιο είναι πάνω δεξιά, κάτω. Κάπως έτσι. Είχα διαβάσει επίσης ότι αν καθίσουμε εγώ και εσύ και πούμε ότι OK, αυτό το feature, αυτό το product, οτιδήποτε, πόσο καιρό θα μας πάρει? 6 μήνες. Να υπολογίσεις αυτό άλλο 25-30%, γιατί πάντα όλα τα deadlines ξέρεις, παρεκκλίνουν από τον αρχικό της στόχο. Είναι κάτι το οποίο ισχύει? Αυτό το έχεις δει καθόλου με τα deadlines? Αυτό με τα deadlines είναι λίγο, θα ήταν και λίγο μύθος, είναι και λίγο πραγματικότητα και έχει να κάνει αναλόγως με ποιον μιλάς. Δηλαδή, αν πας να μιλήσεις με ένα freelancer, ο freelancer θα σου πει αυτό ακριβώς ή κάποιος που έχει δικό του project. Όταν έχεις να παραδώσεις κάτι μέσα σε μια εταιρεία, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Γιατί από τη μία σίγουρα δεν μπορείς να πεις ότι κάτι που θα μου πάρει ένα μήνα θα πω 2 για να είμαι μέσα, και άμα σου πάρει ένα μήνα, τι θα κάνεις? Θα πεις ασχοληθώ με κάτι άλλο? Από την άλλη, η εταιρεία πρέπει να στοχοποιήσει. Δηλαδή, αυτό είναι και το λίγο μειονέκτημα της διαδικασίας αυτής. Κάθε εταιρεία στοχοποιεί. Κάθε εταιρεία βάζει κίνητρα στον κόσμο και λέει: OK, στο επόμενο τρίμηνο θα βγάλουμε το alpha feature. Ωραία.
Σίγουρα αυτό έρχεται μέσα από μια μελέτη του πόσο κόστος έχει να φτιαχτεί ένα feature. Γενικότερα αυτό που προσπαθούμε και εμείς και τώρα κάναμε πολύ πρόσφατα μια κουβέντα με την ομάδα τη δικιά μου στο satisfaction με τους developers, ήταν ότι πραγματικά πρέπει να κάνουμε καλύτερο estimation των tasks, το οποίο περιλαμβάνει καλύτερη επεξήγηση του τι σημαίνει τεχνικά. Δηλαδή, το να βάζεις ένα task ή ένα feature το οποίο υποθετικά και απλά βλέποντας τον ορίζοντα και λέγοντας ότι αυτό θα μου πάρει ένα μήνα, πιστεύεις ότι δουλεύει, δεν θα δουλέψει ποτέ. Πρέπει να κάνεις ένα πολύ καλό drill down, έστω να έχεις ένα πολύ μικρό ρίσκο, στην ουσία να κάνεις minimize τον χρόνο. Από την άλλη, όμως, έχω δει και project τα οποία πρέπει να παραδώσουν σε ένα πελάτη και λένε πάνω κάτω 3 μήνες θα πάρει. Αυτό συνήθως, όταν βλέπω ότι έχεις να παραδώσει ένα έργο σε ένα πελάτη, γιατί για μας δεν παραδίδω έργο σε ένα πελάτη, έχω ένα προϊόν το οποίο μεγαλώνει συνέχεια και απλά παραδίδω features. Όταν έχεις να παραδώσει ένα έργο σε ένα πελάτη, που σημαίνει ότι η καθυστέρηση θα έχει κάποιο impact, είτε ο πελάτης θα το πάρει πιο αργά, δεν θα βγει live ένα προϊόν, αν είναι κάτι το οποίο βγαίνει live. Εκεί πέρα υπάρχουν δύο παράγοντες. Ο ένας παράγοντας είναι η εμπειρία, ο άλλος παράγοντας είναι και ο πελάτης. Δηλαδή, αν ξέρεις ότι τα παρόμοια έργα βγαίνουν σε 3 μήνες, θα πεις 3 μήνες. Και θα πιέσεις αντίστοιχα την ομάδα σου να το πάρει σε 3 μήνες. Γιατί όντως είναι λίγο και πίεση της αγοράς του ανταγωνισμού. Δηλαδή, αν ο ανταγωνισμός λέει 3 μήνες και εσύ λες 8 μήνες, θα σου πει όλος κάτσε ρε φίλε, γιατί. Ναι. Αλλά αυτό που έχω μάθει και από τα γενικότερα trainings που έχω δει πάρα πολύ έξω στο κομμάτι του project management, πάντα ο πελάτης έχει κάτι στο μυαλό του. Είτε αυτό θα είναι χαμηλό κόστος, είτε θα είναι ποιότητα, είτε θα είναι χρόνος παράδοσης. Άρα, όταν κάνεις negotiation με έναν πελάτη, το τι θες να παραδώσεις, το έργο που θες να παραδώσεις, πρέπει να καταλάβεις αν ο πελάτης σου θέλει είτε χαμηλό κόστος, είτε γρήγορα, είτε ποιοτικά. Οπότε, αν θέλει ένα από τα τρία, το ένα από τα τρία θα το μειώσει, θα το αυξήσει αναλόγως και τα υπόλοιπα θα παίξουν λίγο μπάλα. Για παράδειγμα, μπορείς να πεις ότι σε ένα πελάτη ότι εγώ το θέλω σε 3 μήνες. Τέλεια, θα το θες σε 3 μήνες, αλλά χαμηλή ποιότητα, υψηλό κόστος. Ή αναλόγως, υψηλή ποιότητα, υψηλό κόστος. Ή μπορεί να... Κάτι χάνεις, κάτι κερδίζεις. Ακριβώς. Ή μπορεί να σου πει ο πελάτης, εγώ το θέλω όποτε μπορείς, αλλά το θέλω super duper σε ποιότητα. Τέλεια. 1,5 χρόνο, ξέρω εγώ. Κάπως έτσι. Ναι. Βέβαια, έχω ακούσει και την αντίθετη φιλοσοφία τύπου Elon Musk, ο οποίος λέει OK, στον Άρη πότε πιστεύετε ότι μπορούμε να πάμε, για παράδειγμα, σε 1 χρόνο. Ωραία. Το θέλω σε 3 μήνες έτοιμο. Δεν ξέρω, παίζει καθόλου αυτό. Δηλαδή, τα πολύ strict deadlines, τα οποία σε οθούν και κάποιες φορές όντως να τελειώσεις κάτι γρηγορότερα. Αυτό νομίζω έχει να κάνει με παίζει πάρα πολύ ρόλο ο παράγοντας του κατά πόσο μπορείς να διαβάσεις την ομάδα σου και να καταλάβεις τι ανθρώπους έχεις. Δηλαδή, όταν μιλάς με μια ομάδα που είναι συγκεκριμένη και την ξέρεις, άμα σου πει 1 χρόνο, είναι 1 χρόνο. Είναι 1 χρόνος, δεν μπορείς να το αλλάξεις αυτό. Ναι. Βέβαια, εδώ πέρα είναι ένα πολύ μικρό αστεράκι το οποίο μπορούμε πάρα πολύ να αναφέρουμε πολύ συνοπτικά εδώ πέρα. Σαν PM, ένα challenge είναι να μπορείς να καταλάβεις πότε οι developers σου λένε λάθος πράγματα. Και όταν λέω λάθος, δεν εννοώ επειδή δεν το ξέρουν, απλά σε κοροϊδεύουν γιατί έχουν πήξει. Οπότε τους λες: θέλω αυτό το κουμπάκι, τέλεια, σε 1 μήνα. Πώς κάνεις validate ότι όντως αυτό είναι σε 1 μήνα. Στην περίπτωση του Elon Musk, εντάξει, μιλάμε βέβαια για εταιρείες και ανθρώπους που είναι πραγματικά top of the top, ρε μου, και εκεί δουλεύουν πολύ διαφορετικά. Ναι, οπότε, αν σου λέει 1 χρόνο να βγει κάτι, απλά θα πάρει τα καλύτερα μυαλά που μπορεί, ακόμα τόσα μυαλά, και θα το βγάλει σε 3 μήνες. Γιατί απλά θα πιέσει κόσμο και γιατί θα έχει motive. Βέβαια, εκεί πέρα μπορεί να παίζει ρόλο και το οικονομικό κομμάτι, οι επενδυτές. Σωστά. Αυτό. Σωστά. Είναι λίγο διαφορετικό. Ναι, είναι ένα πολύ, πολύ ενδιαφέρον topic όλο αυτό του PM και αυτό που είχαμε πει και νωρίτερα, ότι δεν ξέρω, εγώ δεν το έχω ακούσει πολύ να συζητιέται. Οπότε ξέρεις, όλες αυτές οι απορίες μου γίνονται πολύ, πολύ εύκολα, γιατί το βλέπω όμως σαν τίτλο συνέχεια και στο LinkedIn και παντού. Και μέσα από τη σχολή, που τυχαίνει εγώ να είμαι στην ΑΣΟΕ, δεν ξέρεις, σου λένε ότι υπάρχει η θέση sales, η θέση marketing κτλ. Αλλά αυτό το κομμάτι που είναι κάτι σαν διαχειριστής ομάδας, και πολλοί μπορεί να το θέλουν κιόλας. Γιατί, για παράδειγμα, ένα χαρακτηριστικό όπως η ανάληψη ευθυνών ή ότι είσαι υπεύθυνος μιας δικιάς ομάδας και δουλεύεις πάνω σε κάτι δικό σου σε εισαγωγικά, τουλάχιστον σε μένα ακούγεται πολύ ενδιαφέρον.
Οπότε ξέρεις, όλη αυτή η κουβέντα γύρω από όλο αυτό το κομμάτι νομίζω ότι βοηθάει και αρκετό κόσμο και φοιτητές οι οποίοι δύσκολο να έχουν επαφή με όλο αυτό το story που βρίσκεται. Όντως, ένας φοιτητής, η αλήθεια είναι ότι δεν έχει πάρα πολύ μεγάλη επαφή με τον κόσμο του PM. Τον αντιλαμβάνεται λίγο όταν κάνουν ομαδικά projects στο πανεπιστήμιο και ίσως κάποιος παίρνει κάποιες ευθύνες, παίρνει κάποιες αποφάσεις. Δηλαδή, από ό,τι έχω ακούσει και εγώ, όταν κάνουν projects, πάντα κάποιος κάνει lead ένα project και είτε θα μιλάει με τον καθηγητή, είτε θα βλέπει τα πράγματα. Οπότε αυτό είναι αρκετά κοντά σε έναν PM. Από την άλλη, για τις εταιρείες πάλι δεν είναι και τόσο ξεκάθαρο. Μάλλον κάθε εταιρεία θέλει έναν PM, αλλά έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά. Φαντάζομαι και ο ίδιος ο κόσμος που θέλει να κάνει apply σε μία θέση είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταλάβει τι θέλει από ένα PM. Γιατί για τον PM που συζητάμε τώρα, μιλάμε πάντα για digital product PM. Δεν ξέρω αν το αναφέραμε ποτέ στην κουβέντα μας σήμερα, αλλά μιλάμε για digital product. Δεν θέλεις έναν PM ο οποίος έχει μάθει να λανσάρει οδοντόκρεμες ή παπούτσια ή τίποτα άλλο. Και αυτοί PMs είναι. Products είναι και αυτά. Δηλαδή έχει τύχει, έχω ακούσει κι εγώ από τα meetups ότι όντως έχουν ανοίξει θέσεις για PMs και σου κάνουν αίτηση PMs από κανονικά products, όχι digital. Που εκεί πέρα θα πεις ότι super, είσαι γαμάτος αυτό που κάνεις, μπράβο, αλλά δεν ψάχνω αυτό το αντικείμενο. Λυπάμαι πολύ. Οπότε εκεί πέρα ίσως υπάρχει και ένα frustration. Γιατί. Αυτό που έχεις καθαρίσει λίγο. Δύσκολο. Πάντως είναι κάτι το οποίο βλέπεις και μέσα από την εταιρεία. Δηλαδή από αυτά που λες αυτό καταλαβαίνω. Εσύ δεν ξέρω αν είχες στόχο από την αρχή να φτάσεις σε αυτή τη θέση, αλλά μέσα από την τριβή και τα λοιπά είδες ότι είναι κάτι που θα σε ενδιαφέρει. Οπότε νομίζω ότι μπορούμε να μάθουμε πράγματα από αυτό, αλλά πραγματικά θα το ανακαλύψεις και τι απαιτεί κάθε θέση στην πράξη. Ακριβώς. Το ανακαλύπτεις, καλά, τρώγοντας σου για διόρεξη πάντα. Τα ανακαλύπτεις την πορεία και εγώ δεν είχα ιδέα να γίνω PM, έγινα project manager κάποια στιγμή, έβλεπα projects, ήρθα σε επαφή με το Agile, είδα τι είναι το product owner και το Scrum και όλα αυτά και κάπως έτσι γύρισε ο κόσμος μου γύρω από το PM και πήγα προς τα εκεί και νομίζω, δεν ξέρω κιόλας, ελπίζω να είναι το τελευταίο βήμα, αλλά εντάξει, πάμε πολλά βήματα πιο μετά, δεν ξέρεις. Θα σε πάω τώρα σε ένα έτσι, λίγο διαφορετικό θέμα, το οποίο μου φαίνεται αρκετά ενδιαφέρον και είναι το κατά πόσο εταιρείες που δεν είναι πολύ μεγάλες θα πρέπει ίσως σε κάποιες φάσεις της ζωής τους να λειτουργούν σαν startup και να παίρνουν δηλαδή κάποια παραπάνω ρίσκα. Δεν ξέρω αν εσύ το έχεις δει αυτό στη μέχρι τώρα καριέρα σου και αν έχεις έτσι βρει το πότε πρέπει να γίνεται αυτό και το αν πρέπει να γίνεται. Ωραία. Το να είσαι startup, καταρχάς, είναι πολύ σημαντικό γιατί έχει να κάνει με το mindset το οποίο έχουν οι άνθρωποι σου, το οποίο δεν συνδέεται απαραίτητα με τα ρίσκα, συνδέεται με πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, τα ρίσκα είναι πραγματικά ένας παράγοντας, το οποίο συναντάς πάρα πολύ σε εταιρείες οι οποίες είναι μικρές. Γιατί οι εταιρείες προσπαθούν να μεγαλώσουν, άρα προσπαθούν να πάρουν αρκετά ρίσκα, γιατί δεν μπορούν απλά να ελέγξουν όλες τις καταστάσεις ή τα πάντα όλα. Δηλαδή, δεν έχεις μια ομάδα 10 ατόμων, 10 devs ή 10 PMs να σου κάνουν το super duper προϊόν. Οπότε θα πάρεις κάποια ρίσκα, θα κάνεις κάποιες υποθέσεις και έχει υπόψη σου ότι κάθε φορά που υλοποιούμε κάτι, το οποίο είτε είναι τεχνικό είτε είναι σε product επίπεδο, τα λάθη γίνονται στα σημεία τα οποία παίρνεις τα περισσότερα assumptions, κάνεις τις περισσότερες υποθέσεις. Όσο λιγότερες υποθέσεις κάνεις, τόσο το καλύτερο. Όσον αφορά με τις εταιρείες τώρα, το πώς μπορεί να γίνει μια εταιρεία να έχει startup mindset, βγάζοντας τα ρίσκα, είναι αυτό που αναφέραμε λίγο πριν. Να μπορεί να δώσει σε κάθε άνθρωπο την ευκαιρία να πει την ιδέα του, να μην είναι δεσμευμένη με τα processes τα οποία έχει. Καλά τα processes, αλλά τα processes είναι για να βοηθάνε τους ανθρώπους. Όχι να τα τηρούν κατά γράμμα, δεν είναι δηλαδή νόμοι, το παραβίασες τέλεια. Πες μέσα, τιμωρία στο υπόγειο, γράφει κώδικα εκεί. Είναι επίσης να μπορούν να δούνε και να κάνουν pivot σε πράγματα τα οποία ίσως πολύ νωρίς έχουν δει δεν πάει καλά. Έχει τύχει να μιλήσω με εταιρείες οι οποίες ήταν πραγματικά πάρα πολύ αργές στην επικοινωνία μεταξύ τους. Δηλαδή, είχε τύχει να μιλάω με εταιρείες που για να καταφέρουμε κάτι είχα μιλήσει με 5 διαφορετικά άτομα και ο καθένας ξέρει το δικό του κομμάτι. Δηλαδή, γιατί θέλω με ένα άτομο να μιλήσω, να κάνω κάτι. Εκεί, ας πούμε, δεν ήταν startup mindset. Ήταν γιατί είχαν 5 άτομα, ο ένας να ελέγχει τον άλλον. Σε startup είναι πολύ το mindset του να έχεις μικρές ομάδες, αυτόνομες. Η αυτονομία μετράει πάρα πολύ. Αυτονομία δεν μιλάμε ότι θα βγάλουν την άνοια χωρίς να το ξέρει κανένας αύριο, αλλά η αυτονομία προάγει και τη δημιουργικότητα.
προάγει και το ότι μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω. Θα κάνω και το extra mile για να βγω προς τα έξω. Το startup επίσης έχει το κομμάτι του feedback, να παίρνω πάρα πολύ early feedback από τους πελάτες. Πολλές εταιρείες δεν το κάνουν αυτό. Ή να κάνουν A/B testing πριν βγει ένα προϊόν, ένα feature. Για να εξηγήσουμε λίγο γιατί είναι το A/B testing, επειδή σε βλέπω, θες να κάνεις μια έτσι. Το νιώθω, θα έρθει η ερώτηση. Το A/B testing είναι στην ουσία η διαδικασία κατά την οποία θες να βγάλεις ένα feature, αλλά είτε δεν είσαι σίγουρος αν το θέλουν οι πελάτες, είτε δεν ξέρεις με ποια μορφή να το βγάλεις και έχεις δύο υποψήφιες μορφές. Οπότε το A/B testing μπορεί να λέει ότι θέλω να βγάλω ένα feature, αλλά θα το βγάλω στο μισό πληθυσμό για παράδειγμα, οπότε το δοκιμάζεις. Σε εταιρείες μεγάλες όπως το Facebook μπορεί να το κάνουν πολύ εύκολα, απλά στοχοποιώντας, δυτική ακτή, ανατολική ακτή και την Αμερική, έτσι μιλάνε. Και ήταν εντυπωσιακό. Κοιτούσα ένα βίντεο που λέει: εντάξει, θα το βγάλω λίγο για μία ώρα και θα πάρω 1.000.000 hits. Όπα, κάτσε, περίμενε. Τι ήταν αυτό. Σφαλιάρ κατευθείαν. Ναι, πραγματικά. Ή θα πεις ότι θα κάνω ένα A/B testing, αλλά θα βγάλω ένα κουμπάκι στους μισούς του δείξω μπλε και στους μισούς του δείξω κόκκινο. Anyway, αυτό είναι το A/B testing. Κάνεις δοκιμές και βλέπεις ποιο πάει καλύτερα και παίρνεις feedback από αυτό. Δεν το κάνω όλες τις εταιρείες. Και αυτό θεωρώ ότι είναι λίγο startup mindset. Βέβαια, είναι λίγο οξύμορο το γεγονός ότι μια startup στην ουσία αυτό που προσπαθεί να κάνει είναι κάποια στιγμή να σταματήσει να είναι startup και να γίνει μια κανονική σε πολλά εισαγωγικά εταιρεία. Αλλά όντως και εγώ πιστεύω ότι κάποια στοιχεία του mindset μπορεί και ίσως πρέπει και να τα διατηρήσει συνέχεια, παρόλο που ξέρεις, όσο μεγαλώνεις νομίζω είναι όλο και πιο δύσκολο να το κάνεις αυτό. Ναι, νομίζω ότι το startup είναι λίγο στον ορισμό πώς θα τον ορίσεις εσύ ο καθένας. Δηλαδή, startup έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι μια εταιρεία που τώρα ξεκινάει, είναι στα πρώτα 5 χρόνια της ζωής της, δεν ξέρω, μέχρι να αρχίσει να είναι break-even και να βγάζει τα λεφτά που ξοδεύει. Ίσως εμείς μιλάμε για startup ως προς το mindset, δηλαδή να είσαι πιο flexible, να είσαι πιο αποδεκτός, να είσαι πιο κοντά στους χρήστες σου, στους πελάτες σου. Είναι πάρα πολλοί παράγοντες. Ίσως αυτό το startup να μην το λέμε, θα το λέμε πιο να είσαι πιο flexible, να είσαι πιο, δημιουργικός. Ναι, γιατί και η Uber, ας πούμε, θεωρείται startup ή δεν θεωρείται. Κατάλαβες, έχω ακούσει πολλούς να τη λένε ακόμη startup, ενώ είναι τεράστια πλέον. Όχι, πιστεύω ότι υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες οι οποίες δουλεύουν σε μορφή startup και ίσως και το startup να πεις αυτό που λένε το motto που είχε και ο Zuckerberg κάποτε, νομίζω το είχε αλλάξει το move fast, fail fast ή move fast, break things, κάπως έτσι. Το οποίο το έχει αλλάξει, το έχει κάνει move fast with solid infrastructure. Αναλόγως ο καθένας το προσαρμόζει στις ανάγκες του. Είναι και αυτό μέσα στο κομμάτι του startup. Ας πούμε, μιλάμε για τον Elon Musk. Η SpaceX είναι startup, δεν είναι? Όχι. Σαν εταιρεία, αν την πεις σαν εταιρεία το πόσο μεγάλη είναι, ενώ πριν πόσα χρόνια δημιουργήθηκε, όχι, δεν είναι startup. Έχει πάρει investments, έχει πάρει ένα σωρό πράγματα. Σαν mindset, ο Elon startup πιστεύω ότι σίγουρα, ο Elon Musk πιστεύω σίγουρα ότι έχει startup μυαλό. Ναι, είχα διαβάσει εγώ για το Slack, το οποίο είχε ένα πολύ καινοτόμο τρόπο που δουλεύει με τις ομάδες του και με τα feature του και παρέπεμπε πολύ σε startup, καινούργια πολύ και innovative επιχείρηση που μου είχε κάνει εντύπωση. Ναι, ακριβώς. Οπότε είναι σχετικό, ναι. Τώρα, γυρνώντας λίγο στο product school και στο γενικότερο mindset που από ό,τι καταλαβαίνω και εσύ έχεις σαν φιλοσοφία του να μαθαίνεις συνέχεια και να βοηθάς και άλλους να μαθαίνουν κάτι που εσύ τυχαίνει να ξέρεις λίγο παραπάνω. Θα ήθελα να μου πεις λίγο την εμπειρία σου στο Product School μέχρι σήμερα. Νομίζω τα τελευταία 1-2 χρόνια ασχολείσαι με αυτό. Και τι σου έχει δώσει, ποιες ήταν κάποιες προκλήσεις, πράγματα που έχεις μάθει μέσα από όλο αυτό το concept του να βοηθάς και άλλους ανθρώπους να μαθαίνουν κάτι για το οποίο εσύ εσένα σε ενθουσιάζει. Ωραία. Ένα disclaimer να πω στην αρχή ότι δεν έχω κάποια σχέση με το Product School σαν νομική θέση. Στην ουσία αυτό που κάνω εγώ με το Product School είναι ότι έχω ένα community στην Αθήνα. Βασικά τρέχω, δεν είμαι owner. Τρέχω ένα community στην Αθήνα που είναι γύρω από το Product Management, το οποίο είναι κάτω από μια ομπρέλα που λέγεται Product School. Έχω την τιμή να το τρέχω με 2 ακόμα άτομα εδώ στην Αθήνα που κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Ο πιο σημαντικός παράγοντας που με επηρέασε ήταν να ξεκινήσω ένα τέτοιο meetup, ήταν να το ακολουθήσω και να το συνεχίσω, είναι αφενός ήθελα να μάθω παραπάνω για το product management. Ήθελα να κάνω και μεταπτυχιακό, δηλαδή έχει κάποια product management μεταπτυχιακά, αλλά όπως ανέφερα πριν, ήταν μόνο προς τα προϊόντα τα χειροπιαστά, όχι τα services, γι' αυτό δεν έχει PM σχολή, τουλάχιστον τότε που ήξερα.
Δεν είναι πάρα πολύ σημαντικό το να μαθαίνεις να κάνεις ένα meetup από άποψη διοργάνωσης. Αυτό μου έχει δώσει πάρα πολύ καλά skills επίσης. Αλλά το να μαθαίνεις κόσμο, να γνωρίζεις κόσμο που είναι στον ίδιο κόσμο με σένα, είτε όταν είναι στον ίδιο κόσμο εννοώ γεωγραφικά, ωραία. Γιατί στον ίδιο κόσμο με σένα θα είναι ποτέ. Να είναι γεωγραφικά στον ίδιο κόσμο, να μιλάτε την ίδια γλώσσα στο PM, να καταλαβαίνεις ότι και άλλοι έχουν τα ίδια προβλήματα με σένα. Δηλαδή, εκεί είναι μια Γαλλία, λες, αχ, τέλεια, δεν το έχω μόνο εγώ αυτό το πρόβλημα. Και άλλος βασανίζεται και παιδεύεται το να βγάλει ένα feature. Ίσως να γνωρίσει και άλλα άτομα τα οποία είναι από άλλες χώρες. Γιατί έχει τύχει να γνωρίσει και άτομα τα οποία είναι από άλλες χώρες και να έρθουν και να παρακολουθήσουν τα meetups. Με βοήθησε πάρα πολύ το να καταλάβω τι σημαίνει συνεργασία, τι σημαίνει αυτό που ανέφερα πριν, που πάμε λίγο να το αγγίξουμε, προερχόμενος από το Λονδίνο, ότι κάνεις share ό,τι έχεις στο μυαλό σου. Θα πάρεις feedback πολύ γρήγορα. Δηλαδή και οι PMs αυτό έρχονται και κάνουν. Έρχονται στα meetups και παρουσιάζουν την ιστορία τους, παρουσιάζουν πώς προχώρησαν και έκαναν tackle ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Τώρα, αν κάθε PM, επειδή και εγώ δεν ξέρω ακριβώς, μου λένε, κάνουν μια κουβέντα πριν έρθει κάποιος PM και να παρουσιάσει κάτι, μου λένε πάνω κάτω τι θέλουν. Εάν τα μισά τα κρύβουν ή τα μισά τα κουκουλώνουν με κάποιο τρόπο, και το λέω κουκουλώνουν, να μην το πω με αρνητική χρειά, αλλά να το πω ότι θα πω μόνο τα καλά και όχι τα κακά. Αυτό δεν ξέρω αν είναι απαραίτητα κακό. Αν είναι απαραίτητα καλό. Δηλαδή, πες και τα κακά, πες και τι λάθη έκανες. Δηλαδή, ο άλλος πιο πολύ θα μάθει από τα λάθη που έκανες για να τα αποφύγει, παρά για τα καλά. Γιατί, καλώς ή κακώς, success stories μπορούμε να ακούμε συνέχεια. Παντού υπάρχουν success stories. Open coffee, διάφορα άλλα events που γίνονται προς τα έξω. Κάθε ένας να δει και θα μας πει το ένα success story. Το οποίο είναι γαμάτο, είναι πολύ ωραίο, είναι motivation, ακούς κάποιον. Παίζουν τα λάθη σου. Και από εκεί που είπαμε για το Fuck Up Nights, παίζουν τα λάθη σου σαν PM, παίζουν τα λάθη σου σαν εταιρεία. Να. Πες μου τι έκανες και έριξες τη βάση, ξέρω εγώ, και δεν δουλεύει για μια μέρα το production. Ναι, πες μου το number one thing που έκανες facepalm όλη μέρα επειδή το έκανες αυτό. Δηλαδή, τα σημαντικότερα do not do, επειδή τα πέρασες εσύ, βοήθησέ με να τα περάσω ίσως λίγο πιο ομαλά εγώ, που είμαι σε μια παρόμοια θέση, και να ανταλλάσσεις και απόψεις και ιδέες. Και αυτό είναι ωραίο να γίνεται και σε κάθε field. Δηλαδή, γι' αυτό εγώ πιστεύω είναι καλό να παίρνεις τέτοιες ευκαιρίες και να βοηθάς, να συνδιοργανώνεις όπως σου δίνονται ευκαιρίες τέτοια συνέδρια, τέτοια meetups, για να φέρνεις ένα κλάδο πιο κοντά και άρα να αναπτύσσεται και αυτός μέσα από όλο αυτό. Δηλαδή αυτό είναι νομίζω και το point στην ουσία. Το τέλος να είναι και ο καθένας από όλους εσάς και εμάς γενικότερα να βγει με περισσότερες γνώσεις και με περισσότερα πράγματα και έτσι να έχουμε και καλύτερα προϊόντα και να είναι και πιο ευχαριστημένοι όλοι οι πελάτες γενικότερα. Το γενίκευσα πολύ, αλλά κατάλαβες με ποια έννοια το λέω. Νομίζω περιέγραψε πάρα πολύ καλά το vision που θα μπορούσε να έχει τέτοιο meetup. Δηλαδή να φέρει κοντά αυτούς που μαθαίνουν και αυτούς που έχουν ήδη την εμπειρία. Νομίζω πιο καλά δεν θα το περιέγραφα. Πραγματικά να χτίσουμε καλύτερα προϊόντα για τους πελάτες μας εκεί έξω. Οπότε είναι ένας λόγος παραπάνω να νοιάζονται όλοι για ένα τέτοιο meetup, για ένα τέτοιο θεματικό, μια θεματική συνάντηση τέτοιου είδους. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ στα meetups που έχει πάρα πολύ καλό networking. Δηλαδή, πέρα από το ότι θα ακούσεις μια ιστορία, μια έκβαση ενός προβλήματος που έχει ένας PM, μετά θα σου δοθεί ευκαιρία να συζητήσει μαζί του, να συζητήσει με τους υπόλοιπους. Γιατί για τα meetups αυτή είναι η αξία. Άμα είναι να μην έχεις networking, το κάνεις και online. Και είναι λίγο ένας λόγος για τον οποίο αποφεύγω να κάνω webinars online, γιατί δεν υπάρχει αυτή η κουβέντα στο τέλος, δεν υπάρχει αυτό το networking. Το να κάνεις Q&A εκείνη τη στιγμή, ναι, καλό, αλλά όχι τελείως καλό. Δεν ξέρω πώς το πω. Ναι. Δεν είναι το ίδιο, ναι, σε καμία περίπτωση. Δηλαδή και μέσα από τα event του ThinkBiz που κάνουμε, που αναγκαστήκαμε και εμείς κάποια να τα κάνουμε online. Εντάξει, όταν το βασικό, η βασική σου φλόγα είναι όλο αυτό το από κοντά, του να μιλήσεις, να γνωρίσεις κτλ., αναγκαστικά χάνεται. Αλλά ξέρεις, σε τέτοιες περιόδους όπως είμαστε σήμερα, λες από το να μην το κάνω καθόλου, ίσως είναι καλύτερα να το κάνω με αυτή τη μορφή, ας πούμε. Κάπως έτσι είναι το σκεπτικό. Ναι, ίσως στα webinars ένας λόγος να το κάνεις για να κρατάς λίγο το κοινό engaged, φαντάζομαι. Το οποίο είναι και αυτό καλό για να μην σε ξεχάσουν, τους ξεχάσεις, κάπως έτσι. Εντάξει, είναι μια άποψη και αυτή. Ο καθένας έχει από μία. LinkedIn Learning. Εγώ, πριν μου πεις εσύ για τη δικιά σου εμπειρία και τα
πάρα πολλά certifications και άρα και μαθήματα που έχεις κάνει στο LinkedIn. Εγώ το γνώρισα αυτό, δεν ήξερα καν ότι υπάρχει. Δηλαδή ότι είναι κάτι σαν ένα hub όπως το Skillshare και το Udemy, αλλά του LinkedIn, με μαθήματα για ό,τι μπορείς να φανταστείς πάνω σε οποιαδήποτε θέση. Αλλά δεν τα έχω ανοίξει, δηλαδή δεν έχω κάτι να παρακολουθήσω κάποιο. Πώς είναι γενικά αυτό, δηλαδή εσύ πώς ξεκίνησες, πώς το βρήκες και αν σου δίνει πραγματικά value και μπορεί να το ψάξει και κάποιος που μας ακούει, ας πούμε, και που θέλει να εμβαθύνει ή στο PM ή σε οποιοδήποτε άλλο field, ας πούμε. Να πω αρχικά ότι το LinkedIn Learning ήταν σχετικά καινούργιο το LinkedIn, δηλαδή δεν ξέρω αν το έχεις ακουστά το lynda.com. Όχι. Ήταν ένα site το οποίο πρόσφερε ακριβώς αυτό, δηλαδή όπως ήταν το Udemy, αλλά περίπου παρόμοιο, προσφέρει μαθήματα. Στην ουσία το LinkedIn το έκανε acquire και το έβγαλε LinkedIn Learning. Άρα που σημαίνει ότι πολλά μαθήματα το lynda.com παίζουν και εκεί. Το συνάντησα και εγώ, το ήξερα βασικά από πιο παλιά, από το Lynda, είχα κάνει αρκετά μαθήματα εκεί πέρα. Το συνάντησα στο LinkedIn ψάχνοντας λίγο και από τα promotions που έχει το LinkedIn το ίδιο. Είχα ενεργοποιήσει το premium, να πω ότι δεν έχω premium τώρα, αλλά το είχα ενεργοποιήσει για να κάνω πάρα πολλά μαθήματα. Ήταν πάρα πολύ χρήσιμο βασικά για μένα μόνο για τα μαθήματα. Κάποιος μπορεί να χρησιμοποιήσει LinkedIn Premium και για άλλους λόγους, όχι εγώ. Τα μαθήματα, αλήθεια είναι ότι το ένα έφερε το άλλο. Υπάρχουν μαθήματα στο LinkedIn Learning τα οποία είναι είτε μαθήματα τα οποία μπορείς μόνο να ακούσεις, είτε και μαθήματα τα οποία μπορεί να έχεις hands-on. Δηλαδή, αν μιλάμε για προγραμματιστές, σίγουρα μπορούν να ακούσουν πράγματα και να μάθουν. Εγώ πιο πολύ έδωσα βάση στα μαθήματα τα οποία μπορούσα να ακούσω, δηλαδή ό,τι είχε να κάνει με agile, ό,τι είχε να κάνει με project management, με product management, ό,τι είχε να κάνει με leadership, με HR, με hirings, με interviews. Προσπαθούσα κάθε φορά που είχα πράγματα και ερωτήσεις στο μυαλό μου να ψάξω στο LinkedIn, στο Learning, να δω. Τώρα, όπως είπα, δεν έχω premium και μόλις μου υπενθύμισες ότι είχα κάνει unlock ένα course για 24 ώρες, πρέπει να το δω σήμερα. Γενικότερα το LinkedIn σου κάνει κάποια promotions τέτοια τύπου κάνω unlock για σένα αποκλειστικά ένα course για να το δεις. Το οποίο δεν θυμάμαι και το θέμα, κάπου το έχω. Anyway, μου έδωσε πάρα πολλά εφόδια. Ήμουνα σε κάποια φάση που προσπαθώ ακόμα λίγο να το τηρήσω. Είμαι λίγο time freak, δεν ξέρω αν είναι καλό αυτό, λίγο δύσκολο. Προσπαθώ να βγάλω όσα πράγματα μπορώ μέσα σε περιορισμένο χρόνο. Άρα, οπουδήποτε έβλεπα ότι έχω κενό χρόνο, τον εκμεταλλευόμουν. Για παράδειγμα, αν πηγαίνω με το Mac σε δουλειά, έχει τύχει να έχω κάτι καλό και έχω ανοιχτή ακρόαση, συνδέεται το κινητό μου με Bluetooth στο αμάξι. Άρα, ακόμα και τότε, ακόμα και τα 20 λεπτά, μισή ώρα που κάνω να πάω στη δουλειά, έβαζα LinkedIn Learning και άκουγα. Και λέω τώρα θα με κοιτάει κανένας απ' έξω και είναι σαν να βλέπεις αυτά τις κασέτες της αυτοβελτίωσης και να σου λέει είσαι ωραίος, οδηγάς πολύ ωραία, μπράβο. Πάλι καλά που δεν μ' άκουσε κανένας. Αλλά ήμουν σε μια περίοδο που πηγαίνω το σκύλο μου βόλτα, άκουγα αυτά. Πηγαίνω στο αμάξι, άκουγα αυτά. Και μου έδωσε πάρα πολλά αυτά. Ακόμα και αυτό που σου περιέγραψα πριν για το product management. Το ότι ο πελάτης βλέπει ποιότητα, κόστος ή χρόνο και όλα αυτά. Αυτά είναι LinkedIn Learning όλα. Και σε βοηθάει. Και βλέπεις ότι αποδίδει. Δηλαδή το έχω μοιραστεί με όλους και όλοι μου λένε λες, δεν το δοκιμάσω. Ναι, νομίζω δεν το ξέρει πάρα πολλοί κόσμος. Ναι. Δεν ξέρω ποιος το ξέρει, αλλά είναι πολύ χρήσιμο πραγματικά. Όποιος θέλει, το LinkedIn γενικότερα μοιράζει δωρεάν premiums, όχι δωρεάν εννοώ free trials. Όποιος το έχει. Για 30 μέρες, κάτι τέτοιο. Ακριβώς. Όποιος το έχει, ας πάρει ένα free trial, να το δοκιμάσει το LinkedIn Learning. Κάτι καλό που έχει κάνει τώρα τελευταία το LinkedIn είναι ότι βάζει και paths. Όταν λέω paths, δηλαδή θες να γίνεις πολύ καλός επαγγελματίας, τέλεια, ένα path έχει 5 μαθήματα μέσα. Τα παίρνεις με τη σειρά και βλέπεις πώς, ξεκινώντας, βλέπεις πώς να συνεργάζεσαι με τους ανθρώπους, μετά πας project management, μετά πας leadership. Έχει διάφορα τέτοια paths που μπορεί να ακολουθήσει κάποιος και απλά να αφιερώσεις χρόνο για να το κάνεις. Και στο τέλος έχεις και αυτόματα στο προφίλ σου, ξέρω εγώ, ένα certification. Ακριβώς. Για κάποιο φοιτητή. Αυτό μετράει όταν δεν έχεις και πάρα πολλά πράγματα στο προφίλ σου. Οπότε είναι και αυτό ένα plus. Ναι. Πάντως το κομμάτι που είπες με το αμάξι και το τέτοιο και το σκύλο κάνω πολύ relate. Εγώ κάνω το ίδιο με τα audiobooks. Οπότε μην αγχώνεσαι, δεν είσαι μόνος. Ακριβώς. και με τα podcast. Ελπίζω κάποια στιγμή κάπου να μας ακούει κάποιος στο αμάξι, δεν ξέρω. Σωστά. Ωραία. Γιάννη, θα ήθελα πριν κλείσουμε να σου κάνω και μερικές γρήγορες ερωτήσεις. Αν είσαι έτοιμος, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Είναι ψυχολογικές σας προμαύρο κόκκινο τέτοια. Διάλεξε γρήγορα. Μην αγχώνεσαι γενικότερα πάρα πολύ. Πιστεύω θα τα καταφέρεις. I will do my best. Ωραία. Η πρώτη είναι σχετική πάνω σε αυτό που λέγαμε, το αγαπημένο σου podcast. Δεν έχω πάρα πολλά. Η αλήθεια είναι ότι άκουσα εσένα, μ' άρεσε πάρα πολύ το δικό σου podcast.
Έχω ακούσει στο παρελθόν, μαθαίνω και ισπανικά, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Θα πω το Think Biz. Μ' άρεσε πάρα πολύ το περιεχόμενο. Ωραία. Think Biz και The Enthusiast. Τέλεια. Αν πρότεινες ένα βιβλίο, ποιο θα ήταν αυτό? Δεν ξέρω αν είσαι τόσο του βιβλίου, αλλά... Αυτό δεν είναι απλή ερώτηση. Έχουμε άλλη μια ώρα, δεν ξέρω. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία σε διάφορους τομείς. Αλλά θέλω ένα, γι' αυτό είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο, πραγματικά. Αν μπορούσε να προτείνεις ένα βιβλίο, σε οποιονδήποτε, όχι σε κάποιον του κλάδου ή οτιδήποτε, σε οποιονδήποτε. Έχω διαβάσει τη βιογραφία του Steve Jobs, θα την πρότεινα σίγουρα. Ή αλλιώς κάτι που είναι in progress, το Jordan, τη ζωή του Jordan. Ναι, ενδιαφέρον να ακούγεται και αυτό. Ποιον παρακολουθείς και εμπνέεσαι επαγγελματικά? Bill Gates, πολύ. Bill Gates. Ναι. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ξεκίνησε από τεχνολογία και έχει καταλήξει να είναι, εντάξει, θα μου πεις, έχει λεφτά, κάνεις ό,τι θες. Αλλά βλέπει τα πράγματα με άλλο μάτι. Δηλαδή πλέον είναι κάτι που θέλω και εγώ στο τέλος να κάνω, να καταπιαστώ με πράγματα τα οποία όντως θα αλλάξουν τον κόσμο. Και όταν το καλό έχουμε μεγαλύτερη οικογένεια, αυτό που θέλω να περάσω είναι αυτό. Πρέπει να μεγαλώσουμε παιδιά τα οποία θέλουν να αλλάξουν τον κόσμο. Το κάνουν καλύτερο. Συμφωνώ. Πρωινή παραγωγικότητα ή ξενύχτη πάνω από τον υπολογιστή? Πρωινή παραγωγικότητα, ξεκάθαρα. Είπες κιόλας ότι είσαι time freak, οπότε μπορείς να κάνω αναγκές. Ναι. Άρα ξυπνάς νωρίς, ίσως έχεις κάποια ρουτίνα που σε βοηθάει να μένεις έτσι παραγωγικός το πρωί, ή είναι κάτι random ανάλογα τη μέρα? Προτιμώ να είμαι παραγωγικός ακόμα και στη δουλειά μου το πρωί. Το βράδυ νομίζω ότι κλείνω διακόπτες. Δηλαδή το βράδυ προτιμώ να καθίσω στο σπίτι να διαβάσω ένα βιβλίο ή κάτι άλλο. Να δω μια σειρά, να παίξω λίγο Nintendo Switch, δεν ξέρω. Οπότε πρωινή παραγωγικότητα και Άγιος ο Θεός, δεν ξέρω. Ποιο είναι το application που ανοίγεις τις περισσότερες φορές μέσα στη μέρα? Καλό. Έχω δύο, η αλήθεια είναι, θα μου επιτρέψω από δύο τώρα. Εντάξει, θα πω ένα. Όχι, πες. Θα πω το 9gag. Είμαι πολύ έτσι 9gag τύπος. Βέβαια είμαι πολύ παθητικός, δεν ξέρω, η αλήθεια είναι ότι διαβάζω μόνο, δεν ανεβάζω κάτι. Δεν θα με δείτε πουθενά εκεί πέρα. Οπότε θα πω αυτό. Ποια ήταν η δεύτερη τώρα με τρίγκαρε? Επειδή κοιτάω πολλές σειρές, υπάρχει μια σειρά που λέγεται TV Time, στην οποία παρακολουθώ τις σειρές, βλέπω πότε θα βγει η σειρά, μαρκάρω μια σειρά που έχω δει ένα επεισόδιο. Και είναι και εκτός Netflix, να φανταστώ. Ναι, γενικότερα αυτό έχει όλες τις σειρές, τώρα τελευταία έχει βάλει και ταινίες, αλλά παρακολουθείς σειρές όπου και αν βγουν, σου λέει θα βγει στο Amazon, στο HBO, στο Netflix, οπουδήποτε. Κατάλαβα, θα το τσεκάρω. Ναι, πώς το είναι, ουδέτερη εφαρμογή. Και τελευταία ερώτηση, Android ή iOS και γιατί? Android, έχω Android. Boom, τελείωσε κάθαρα. Είχα ξεκινήσει στον κόσμο των smartphones. Γιατί όχι iOS? Είχα ξεκινήσει στον κόσμο των smartphones με iOS, αλλά όχι, δεν μπόρεσα να το ακολουθήσω. Είμαι πολύ πιο άνετος. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με το προγραμματιστικό μου προφίλ. Δεν ασχολήθηκα ποτέ με mobile development ή Android development. Ξεκάθαρα Android. Όχι, ποτέ. Θα μου πεις βέβαια, έχω Mac. Και θα μου πεις γιατί όχι Apple, θα έλεγα ότι είναι ακριβή, αλλά έχω Mac. Ecosystem. Δεν είμαι το ecosystem. Είμαι αυτό που θα μου κάνει τη δουλειά μου καλύτερη. Δηλαδή, δεν θα πάρω ένα προϊόν μόνο και μόνο επειδή είναι του οικοσυστήματος. Ναι, νομίζω αυτό είναι και η πιο σωστή λογική αντικείμενο. Ακριβώς. Οπότε και για τα κινητά μέχρι στιγμής βλέπω ότι το Android είναι βοηθάει καλύτερα. Αν αύριο μεθαύριο βγει ένα κινητό άλλο, το οποίο ξέρω εγώ, δεν ξέρω, έχει Linux, έχει το καινούργιο του Mozilla, το iOS, το OS, συγγνώμη, και είναι καλύτερο, θα το δοκιμάσουμε. Θέλω να πιστεύω ότι ήμουνα innovator. Θέλω να πιστεύω ότι είμαι λίγο early adopter, δηλαδή να παίρνω πράγματα πολύ νωρίς και να τα δοκιμάζω. Ναι. Εγώ πάλι, ενώ θα ήθελα να ήμουν, δεν είμαι σίγουρα early adopter. Ξέρεις, περιμένω να δω ότι είναι καλό, να είναι best value, να είναι best τέτοιο, οτιδήποτε. Καλά, αυτό πάντα έχει να κάνει με την αγορά. Γιατί να δεις, άμα θες να πάρεις αμάξι, εντάξει, δεν είναι καλό να είσαι early adopter, θα σου βγουν τα προβλήματα του αμαξιού. Σωστά. Άμα θες να πάρεις κινητό και κάνει, ξέρω εγώ, δεν ξέρω, χαμηλή. Πώς λένε, είναι χαμηλή η τιμή, εντάξει, κάτω. Τέλεια. Ωραία. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Δεν ξέρω, εγώ πέρασα έτσι μια πολύ ωραία μία ώρα που μιλάμε. Και ξέρεις, θα μπορούσαμε να πούμε και άλλα πολλά ακόμα, αλλά έχουμε πει να το κρατάμε το επεισόδιο σχετικά πάντα.
ξέρει short. Πού θα παραπέμψουμε κάποιον που μπορεί να θέλει να σε ρωτήσει κάτι? Οτιδήποτε θέλει να με ρωτήσει κάποιο, είμαι στο LinkedIn. Με το όνομά μου δεν με λένε Γιάννη, με λένε Ιωάννη Παπίκα, για κάποιο λόγο άγνωστο. Κάπως έχει ξεκινήσει επίσης μεγάλη ιστορία. Θα καταλάβει και ο Γιάννης που. Άρα Ιωάννης Παπίκα στο LinkedIn. Όποιος θέλει εκεί πέρα να με ρωτήσει κάτι, οτιδήποτε, είμαι ανοιχτός σε οτιδήποτε. Δεν κάνω discrimination, οποιοδήποτε μου κάνει ένα connect. Απλά στο connect το LinkedIn έχει ένα πάρα πολύ καλό. Αφήνεις και ένα note. Αφήστε ένα note και πείτε γεια σου, σε άκουσα εκεί. Θέλω να σε γνωρίσω, θέλω να συνδεθώ μαζί σου. Και οτιδήποτε έχετε μια ερώτηση, οτιδήποτε σου, πραγματικά στείλτε μήνυμα. Τέλεια. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, και πάλι σε ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και στο podcast.